Ταξιδεύει στην Βροχερή, έτσι μάθαμε, έτσι θα δούμε, στη Βροχερή Ξάνθη προκειμένου να συναντήσει μέλη του Συλλόγου Κριτών Φοιτητών Ξάνθης Οψιλορίτης. Εκεί τα παιδιά, οι φοιτητές, ετοιμάζονται για το κριτικό γλέντι, το οποίο βέβαια έχει αφήσει εποχή, αλήθεια είναι. Και θα συναντήσουμε την Αργυρό Σταματάκη, η οποία είναι πρόεδρος του Συλλόγου, την Εμμανουέλα Καλουδάκη, είναι γραμματέας του Συλλόγου, και η Μαριλένα Αλατζόγλου, η οποία είναι ταμείας. Σωστά. Την καλησπέρα μας. Γεια σας. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την πρόεδρο, την Αργυρό, να μας βάλει λίγο στο κλίμα σήμερα. Βροχερή Ξάνθη έβρεξε. Έβρεξε το πρωί, τώρα έχει βγάλει ήλιο. Όσο νυχτώνει, είναι πιο ήρεμος ο καιρός. Οι εργασίες για το γλέντι προχωράνε κανονικά, δεν μας σταματάει τίποτα. Ναι, το γλέντι πότε θα πραγματοποιηθεί? Το γλέντι είναι το Σάββατο Απριλίου, σε 9 το βράδυ, στο κέντρο Πολιτεία, με το συγκρότημα τον Τόνι Τουπάκη. Είναι και όμως έχουμε όλοι πάρα πολύ ωραία. Ένα γλέντι, αλήθεια είναι, που πραγματοποιείται εδώ και πολλά χρόνια. Είναι μια παράδοση και ένας θεσμός για τους κριτικούς. Και πολύ καλά κάνετε, το έχετε πάρει έτσι ζεστά και θα το πραγματοποιήσετε μετά από μια δύσκολη περίοδο πανδημίας, αναβολών, ματαιώσεων. Ακριβώς. Μάλιστα. Ρισκάραμε, πήραμε το ρίσκο. Ναι. Και είμαστε πολύ σίγουροι γι' αυτό. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Ναι. Να πάω στην Εμμανουέλα. Έχει 2,5 χρόνια να πραγματοποιηθεί. Έχει, βέβαια. Η Εμμανουέλα, το κλίμα στις τάξεις των Κριτών εκεί, εν αναμονή και του γλεντιού τώρα εκεί το Σάββατο, πώς είναι, προετοιμασίες? Ναι, κάθε μέρα τρέχουμε όλο το σύλλογος. Έχουμε πάρα πολλές προετοιμασίες, πάρα πολλές δουλειές, αλλά είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Δηλαδή το κάνουμε με πολύ όρεξη και κέφι. Γενικότερα η όρεξη πάει κόκκινο. Κάθε μέρα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Το περιμένουμε. Πώς και πώς. Μαριλένα, αν κάποιος θέλει να έρθει στο γλέντι, ποια διαδικασία έτσι ακολουθείτε? Θα φέρει και τους φίλους του, μπορεί να μην είναι κριτικοί, να μάθουν τους χορούς, τα φαγητά, φυσικά, τι ακριβώς θα γίνει? Έχουμε πάρα πολλά άτομα που μας υποστηρίζουν με τα χρόνια. Έρχονται όσο είναι εδώ, όσο φοιτούν εδώ. Έχουμε και ξαντιώτες που μας στηρίζουν. Δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο. Απλά κάνουμε μια κράτηση σε κάποια παιδιά που υπάρχουν τη τηλέφωνα της αφήσης μας, είτε σε εμάς, είτε στη σελίδα του συλλόγου μας. Και φυσικά είναι όλοι ευπρόσδεκτοι, όλοι, και σας περιμένουμε όλους, όσοι είναι εφικτό να δουν. Έχουμε μεριμνήσει και για τη μετακίνηση προς το κέντρο. Φυσικά. Ναι, αντίστοιχη λεωφορεία. Δηλαδή, η διοργάνωση είναι... Και στο κέντρο... Ευρωπαϊκού επίπεδου, ναι, που λέμε. Ναι, στο κέντρο θα έχουμε και πλήρες μενού, με απεριόριστο ποτό, αντίστοιχα. Έχουμε και το χορευτικό μας που κάνουμε. Έχει και χορευτικό, μάλιστα. Εν τω μεταξύ, Αργυρό, γυναικεία υπόθεση ο σύλλογος. Δεν ξέρω, τρία μέλη βλέπουμε, κοπέλες όλες. Έπεσε. Η αλήθεια είναι. Ναι, είναι γυναικεία υπόθεση. Πάντως είναι πολύ ενδιαφέρον ότι έχουν κάνει τέτοια οργάνωση. Γιατί βλέπουμε ότι θέλουν τη συμμετοχή του κόσμου. Και σε περίπτωση που κάποιος δεν έχει το μέσο να πάει, θα βρουν τρόπο τα παιδιά από το σύλλογο για να τους φέρουν και πιο κοντά. Και είναι για απεριόριστο το ποτό. Και γι' αυτό είναι και έχουν κλείσει και λεωφορεία μετά για να γυρίσουν έτσι. Δεν είπαμε, όποιος πίνει δεν πρέπει να οδηγάει. Σωστό. Και πολύ καλά κάνουν. Εγώ θέλω να προσπαθήσουμε να κλείσουμε λίγο με τα παιδιά εκεί στην Ξάνθη. Έπεσε λίγο η γραμμή, αλλά είναι κρίμα. Θα το έχουμε. Λοιπόν, να κλείσουμε έτσι το πρώτο μέρος. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Αργυρό, μας ακούς? Ναι, σας ακούω. Δεν ξέρω αν με άκουσες, εγώ είπα. Δεν πειράζει, το χάσαμε. Το ξαναβρήκαμε. Είναι γυναικεία υπόθεση ο σύλλογος εκεί στην Ξάνθη. Όχι, δεν είναι γυναικεία. Και οι άλλοι δύο στο πενταμελές είναι αγόρια. Ναι, άρα είναι γυναικεία υπόθεση. Άρα είναι γυναικεία υπόθεση και τους αφήσατε και πίσω. Κατά βάση φέτος είναι γυναικεία, ναι. Λοιπόν, εμείς να ευχηθούμε καλή επιτυχία. Θέλω και οι τρεις να στείλετε ένα μήνυμα σε όποιους θέλετε εδώ στην Κρήτη, στην πατρίδα σας, στις οικογένειές σας, όπου θέλετε εσείς. Αργυρό, να ξεκινήσουμε. Εγώ τους χαιρετισμού σε όλους. Όλους χαιρετισμού. Ναι, κάτω, στο χωριό, στο Ηράκλειο, σε όλους. Ο τόπος καταγωγής σας? Εγώ είμαι από τη Λούκια. Εγώ είμαι από το Αστηράκι.
Εγώ έχω γεννηθεί στο Ηράκλειο, αλλά είμαι από το Ζαρό και την Τρολωτή των. Τέλεια. Λοιπόν, χαιρετισμούς. Περιμένουμε υλικό από, την, από το γλέντιο του Σαββάτου να το μεταφέρουμε, να το μεταδώσουμε. Βεβαίως. Και με το καλό να τα ξαναπούμε πάλι. Φυσικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Λοιπόν, καλή επιτυχία, παιδιά. Ξέρετε ότι εμείς στηρίζουμε αυτές τις προσπάθειες. Δεκάδες, εκατοντάδες, να μπω από πέρυσι, ζωντανές συνδέσεις με συλλόγους Κρητών.